Χέρι του Μέλμπερκ, γι' αυτό φώναζαν οι παίκτες ΑΕΚ. Σέντρα εδώ, το Ρωσίδη στην κεφαλιά. 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 43. Λίγο πριν από το τέλος του ημιχρόνου, ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ σε μια αδράνεια της άμυνας της ΑΕΚ. Σε μια σέντρα που βγήκε από αριστερά, ο Τοροσίδης κινήθηκε έξυπνα στον άξονα της... Είναι αυτό που είπαμε, Μανώλη, ότι ο χώρος πίσω από τους αμυντικούς της ΑΕΚ είναι εδώ πολλές. Ανάμεσα σε τρεις είναι ο Τοροσίδης, κανείς δεν μπορεί να διώξει. Κίνηση προς την μπάλα και είναι ο μόνος που βοηθούσε τον Διόγκο. Στη σέντρα του Λεωνάρντο, η κεφαλιά από τον Τοροσίδη, το γκολ για τον Ολυμπιακό στο 43. Σε ένα κακό χρονικό σημείο, πιστεύω. Ξανά εδώ η φάση του γκολ από τη σέντρα ακριβίας του Λεωνάρντο. Βεβαίως εκεί ήταν τρεις παίκτες της ΑΕΚ. Κανείς δεν μπόρεσε να διώξει. Την μπάλα από τον αντίπαλό του τη βγάζει ξανά προς τον Λεωνάρντο. Αυτό σηκώνει με αντίπαλο τον καφέ. Είναι ψηλά και ο Αραούχο. Χάνει ο Μάκος από τον Τοροσίδη και τρέχει το να διορθώσει το δικό του λάθος. Ο Τοροσίδης που έμεινε όρθιος, έχει 2-3 αντιπάλους κοντά του. Πλασάρει, εντυπωσιακό γκολ. Ένα γκολ όνειρο από τον Τοροσίδη που τα κάνει όλα απόψε για τους ερυθρόλευκους. Τον κυνήγησαν τρεις, δεν μπόρεσε να το σταματήσει κανείς. Είδε το Σάχα που έβγαινε από την αιστεία του και με μια λόμπα πέρασε την μπάλα πάνω από τον γκολκίπερ της ΑΕΚ για να πετύχει το 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 55. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι η διαισθητικότητα του Τοροσίδη... Εδώ ξανά όλη η φάση από το λάθος που έγινε από τον Αραούχο. Κοιτάξτε που παίρνει την μπάλα ο Τοροσίδης. Πάει ο Μάκος πάνω του και ο Γιάχιτς τους αποφεύγει και τους δύο και βλέποντας το Σάχα ότι έχει φύγει. Εντάξει, εδώ βλέπουμε μια έθραυστη άμυνα της ΑΕΚ και η διαισθητικότητα ήταν ο μόνος δρόμος για τον Τοροσίδη και πιστεύω έκανε τα πάντα σωστά. Το τέλειωμα πάντως του Τοροσίδη, πέρα από όλη του την ενέργεια, έτσι, που είναι μια φανταστική ενέργεια, το τέλειωμά του είναι εκπληκτικό. Είναι τέλειωμα Βραζιλιάνου δηλαδή εδώ στη φάση. Στο 72 φτάσαμε, φάουλ με τον Ντουντού για τον Ολυμπιακό που σηκώνει ψηλά την μπάλα. Ο Ζεβλάκοφ στο δοκάρι, σοφαρίζοντας τα δοκάρια για τον Ολυμπιακό.